Γεια σας, είναι η αγωνιστική του Γκαζέτα. Είμαι ο Αντώνης Σαόλης και πριν αναλύσουμε τις τρεις καθιερωμένες μας κατηγορίες, εσείς πάντα μπαίνετε στο site της Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month. Ολοκληρώθηκε και η 19η αγωνιστική της Super League. Θα την αναλύσουμε εδώ μαζί με τον Παναγιώτη Νταλαταριώφ. Γεια σου, Παναγιώτη. Γεια σου, Αντώνη. Με έναν μεγάλο νικητή, τον Ολυμπιακό, ο οποίος επικράτησε 3-0 του ΠΑΟΚ, αύξησε τη διαφορά του στο συν 12 από τον δεύτερο Άρη, συν 14 από την ΑΕΚ και συν 15 από τον ΠΑΟΚ, αλλά και τον Παναθηναϊκό, ο οποίος με τη νίκη του μέσα στον Βόλο μείωσε κι άλλο την διαφορά από την πρώτη τετράδα. Ξεκινάμε λοιπόν από την ενδεκάδα της αγωνιστικής. Και στη θέση νοδοφύλακα, νομίζω δικαιωματικά, Παναγιώτη, είναι ο νεαρός Σιφτσής του Αστέρα Τρίπολης. Σε ακόμα ένα μάτς δίνει βαθμού στην ομάδα του. Σε ένα πολύ ωραίο μάτς για τον Αστέρα, κατάφερε και κράτησε ζωντανή την ομάδα του μέσα στο Γεντικουλέ. Και ο νεαρός τερματοφύλακας του Αστέρα μπήκε στα γάντια του Παπαδόπουλου και χάρισε την τέταρτη σερή νίκη για την ομάδα της Τρίπολης. Τετράδα στην άμυνα, δεξιά ο Τζανακάκης, αριστερά ο Πίρσμαν του Πας Γιάννενα και στο κέντρο της άμυνας Σεμέντο από τον Ολυμπιακό και ο Ρόζ από τον Άρη. Ο Ρόζ έδωσε την νίκη στον Άρη, ο Σεμέντο ήταν απίστευτος στο μας με τον Μπάουκ. Νομίζω δεν έδωσε δικαίωμα στους αντίπαλους επιθετικούς να έχουν ελπίδες για κάποιο γκολ, εκτός από ορισμένες φάσεις. Και ο Πίρσμαν έκανε εξαιρετική δουλειά πάνω στον Λιβάη Γκαρσία, στο το απίστευτο διπλό του Πας μέσα στο ΑΚΑ. Τετράδα στα χαφ. Δεξιά ο Ντέλετιτς από τη Λαμία, αριστερά ο Καμπετσής του Παναθηναϊκού και στον άξονα ο Μαουρίτσιο επίσης από τον Παναθηναϊκό και ο Τζίμας από τον Αστέρα Τρίπολης. Θα σταθώ κυρίως στο δίδυμο στον άξονα. Ο Τζίμας βέβαια ήταν πιο μπροστά, έπαιξε σαν ψευτο εννιάρι, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Ο Τζίμας μπήκε στη θέση του Μπαράλη στην ουσία. Είναι ο πρώτος Έλληνας σκόρερ του Αστέρα για φέτος. Ούτε καν 20 χρόνων ακόμα και δείχνει το παιδί αυτό να έχει εξαιρετικό μέλλον με 12 γκολ σε 13 μάτς και με τις εθνικές. Και ο Μαουρίτσιο είναι ένας παίχτης που αυτό που ξέρουμε είναι παντού μέσα στο γήπεδο. Κάνει άπιστευτο παιχνίδι για τον Παναθηναϊκό και είναι κομβικός παίχτης στη δημιουργία και στο ασφαλικό κομμάτι. Επιθετικό δίδυμο, νομίζω εδώ δεν θα διαφωνήσουμε. El Arabi από τον Ολυμπιακό και ο Λεό από τον Πας Γιάννηνα. Δεν διαφωνήσαμε γενικά σήμερα. Ο El Arabi κάνει τρομερή κίνηση, ειδικά στο δεύτερο γκολ που αδειάζει τους τρεις αμυντικούς του ΠΑΟ και δίνει την ασίστ στον Καμαρά. Είχε ακόμα μια φορά εξαιρετική παρουσία. Και ο Λεό επίσης δίνει στον Πας την νίκη. Οπότε νομίζω ότι δικαιωματικά είναι αυτοί οι δύο παίκτες. Τόσο τον γκολ του Λεό, όσο φυσικά και τον γκολ του El Arabi, μπορείτε να μπείτε στο site τη Super League και να τα ψηφίσετε ως Nivea Men Best Goal. Δεύτερη κατηγορία, η στιγμή της αγωνιστικής. Παναγιώτη, σου δείχνω τρεις φωτογραφίες από την 19η μέρα της Super League και εσύ διαλέγεις την καλύτερη. Πρώτη φωτογραφία, η αγκαλιά των δύο σκόρερ του Παναθηναϊκού είναι οι Έλληνες, ο Καμπετζής και ο Ιωαννίδης. Τους βάζω ως δύο παιδιά που δεν υπολογίζονταν στην αρχή της σεζόν για τον Παναθηναϊκό, εν τούτης είναι αυτοί που συμμετέχουν ενεργά στο σερί του Παναθηναϊκού μέσα στον Ιανουάριο, αφήνοντας τον πάγκο τον Καρλίτος και τον Μακέντα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε και ειδικά ο Παναθηναϊκός, ίσως και από ανάγκη να δίνει ευκαιρία σε νέα παιδιά, όμως και ο Καμπετζής και ο Ιωαννίδης έχουν πάρει πάνω από την ομάδα και είναι πραγματικά πολύ ευχάριστο να βλέπουμε δύο Ελληνόπουλα να ξεχωρίζουν τόσο πολύ σε μια τόσο μεγάλη ομάδα όπως είναι ο Παναθηναϊκός. Δεύτερη φωτογραφία, η μεγάλη επιστροφή του Μήτρογλου στην Ελλάδα. Δεν τον είδαμε φυσικά αγωνιζόμενο, αλλά ήταν οι κερκίδες του Κλεάνθης Βικελίδης. Πιθανότατα να το δούμε την επόμενη αγωνιστική να είναι στον πάγκο του Άρη. Επέστρεψε, είδε και τον Άρη να νικάει. Ο Μήτρογλου λοιπόν είναι ξανά πίσω στην Ελλάδα. Είναι πολύ σημαντικό για τον Άρη να κλείνει ένα τόσο μεγάλο ποδοσφαιριστή όπως είναι ο Κώστας Μήτρογλου με διεθνή καριέρα. Προσωπικά θεωρώ ότι είναι η κορυφαία στιγμή για τον Άρη το τελευταίο διάστημα. Το έχει ανάγκη αυτό η ομάδα Θεσσαλονίκης σε ένα διάστημα που κυνηγάει τη δεύτερη θέση. Και τρίτη φωτογραφία η οποία έγινε viral πλέον μετά το μάτς του αγώνα του Ολυμπιακού με τον ΠΑΟΚ είναι ο Αβραάμ που κάνει μια καρδούλα στον πάγκο του Ολυμπιακού λίγο πριν αρχίσει το μάτς με τον ΠΑΟΚ. Εντάξει, μια χαλαρή στιγμή, όμορφη. Ναι. Δεν συνηθίζουμε να βλέπουμε τέτοιες σκηνές στα ελληνικά γήπεδα. Μια όμορφη στιγμή. Και πού καταλήγεις, ποια διαλέγεις ως στιγμή της αγωνιστικής? Για μένα στο Μήτρογλου, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική προσθήκη για τον Άρη σε μια προσπάθεια που, όπως είπα και πριν, γίνεται για τη δεύτερη θέση. Να αφήσει πίσω του ΑΕΚ και ΠΑΟΚ. Έχει πάρα πολλά χρόνια η ομάδα Θεσσαλονίκης να βρεθεί σε αυτό το επίπεδο και φυσικά να διεκδικήσει και το κύπελλο. Είναι σαφώς ο στόχος της ομάδας. Στιγμή της αγωνιστικής, λοιπόν, η μεγάλη επιστροφή του Μήτρογλου στα ελληνικά γήπεδα. Μουσική
Τρίτη και τελευταία κατηγορία, ο MVP της αγωνιστικής. Εδώ νομίζω ότι δεν μπορούν να υπάρχουν αντιρρήσεις. Φυσικά είναι ο Γιουσέφ El Arabi. Ήταν ο άνθρωπος που ξεχώρισε στο ντέρμπι που έκανε τη διαφορά και μάλλον θα κάνει και τη διαφορά στο πρωτάθλημα. Ο El Arabi πέτυχε το πρώτο γκολ, έδωσε την ασίστ στο δεύτερο και δημιούργησε και το τρίτο στον Βρουσάη. Παναγιώτη, νομίζω ότι ο Μαροκινός είναι με διαφορά ο καλύτερος, ο πολυτιμότερος μάλλον της 19ης αγωνιστικής. Και όχι μόνο, είναι ένας παίκτης που έχει απίστευτη διάρκεια και έχει τον γκολ για τον Ολυμπιακό πάρα πολύ εύκολο. Μαρτίνης με κλειστά μάτια τον εμπιστεύεται και πολύ καλά κάνει. MVP λοιπόν της 19ης αγωνιστικής, ο Γιουσέφ El Arabi. Αυτή ήταν η αγωνιστική του Γκαζέτα. Μέχρι την επόμενη φορά, εσείς μπαίνετε στο site του Super League, ψηφίζετε Nivea Men Best Goal και Nivea Men Player of the Month.